Φίλες και φίλοι της Ελληνικής Επιτραπέζας Αντισφαίρησης, καλώς ήρθατε στους ημιτελικούς των γυναικών. Α1 γυναικών, το ζευγάρι που θα παρακολουθήσουμε εδώ είναι αυτό με αντιπάλους τον Ολυμπιακό Πειραιά και τον ΑΣ Πέρα. Στο άλλο live η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός θα παλέψουν για μία θέση στον μεγάλο τελικό που θα γίνει σύμφωνα με το πρόγραμμα περίπου σε 3 ώρες, αλλά αν και η αναμέτρηση του Ολυμπιακού με το Πέρα φαντάζει ως σχετικά εύκολα για τις ερυθρόλευκες, εύκολη για τις ερυθρόλευκες, κανείς δεν μπορεί να προδικάσει τι θα γίνει στο παιχνίδι της ΑΕΚ με τον Παναθηναϊκό. Οι κιτρινόμαυρες κέρδισαν 2 φορές τις πράσινες μέσα στη σεζόν. Εδώ στο πρώτο παιχνίδι τίθενται αντιμέτωπες η Μαργαρίτα Πεσότσκα για τον Ολυμπιακό και η Έμι Τσεκούρα για το Πέρα. Τσεκούρα η οποία παίρνει και το πρώτο σετ με 11-6. Ο Ολυμπιακός θα έχει στη σύνθεσή του και τη Λι Φεν και τη Μαρία Χριστοφοράκη. Για το Πέρα υπάρχουν ακόμα η Μόνικα Κνέζεβιτς και η Όλγα Γεωργοπούλου. Ξεκίνημα στο δεύτερο σετ με σερβίς της Πεσότσκα η οποία παίρνει τον πρώτο πόντο, καθώς η Τσεκούρα δεν μπόρεσε να περάσει την επίθεσή της. Ωραία με το ρεβέρ παίρνει τον πόντο η Πεσότσκα. Μηδέν τρία. Και τώρα 4-0. Καλό ξεκίνημα για την Πεσότσκα στο δεύτερο σετ. Πρώτος πόντος για την Τσεκούρα. Έξι ένα. Θα σερβίσει την Ουκρανία αθλήτρια του Ολυμπιακού. Έξι τρία.
Διαφορά στους 5 για την Πεσότσκα και τώρα στους 6, 9-3. Τέσσερα, δέκα. Με σόρι παίρνει το σετ η Πεσότσκα, 11-4, ισοφαρίζει 1-1. Ξεκίνημα στο τρίτο σετ. Πρώτος φόδος για την Τζεκούρα. Καταπληκτικές κόντρα επιθέσεις. Περνάει η Πεσότσκα, όχι η Τζεκούρα, ο πόντος για την αθλήτρια του Ολυμπιακού. Ένα τρία βρήκε μπάλα στη γωνία. Τέσσερα δύο μπροστά η Πεσότσκα. Καταπληκτικό ρεβέρ στην ευθεία. 5-2. Μόλις τώρα ξεκίνησε το παιχνίδι της ΣΑΕΚ με τον Παναθηναϊκό στο τραπέζι 2. Έχει αέρα 5 πόντων η Πεσότσκα. Πολύ ωραίες κόντρα επιθέσεις στη Τσεκούρα. 7-3.
7-4. Πολύ ωραίες επιθέσεις από την Νέμι Τσεκούρα. 5-7. Μειώνει κι άλλο η Τσεκούρα, 6-7. Βλέπετε και το ηλεκτρονικό χρονόμετρο, προσφορά του KOUSgroup, του ομίλου KOUSgroup για τα time out. Μαζί με πολλά ακόμα που έχει προσφέρει ο όμιλος KOUSgroup και ο Θωμάς KOUSioris, όπως αρκετές κούτες για να βάζουν τις πετσέτες τους οι αθλητές και οι αθλήτριες. Βέβαια κορυφαία προσφορά η κάλυψη σχεδόν στο σύνολο του αθλήματος, καθώς βρισκόμαστε σε οτιδήποτε γίνεται στο στάδιο ειρήνης και φιλίας, αλλά και σε αναπτυξιακά και τελικές φάσεις πανελληνίων πρωταθλημάτων σε όλη τη χώρα. Πολύ ωραία επίθεση από την Τσεκούρα, η οποία οδηγεί την Πεσότσκα εκεί που θέλει, στο να της δώσει την μπάλα σε σημείο που να μπορέσει να επιτεθεί. 7 όλα. Έξω η επίθεση από την Πεσότσκα. Αβαντάζ 2 πόντων έχει η Τσεκούρα για να πάρει το τρίτο σετ. Για να δούμε αν θα τα καταφέρει. Κλείνει το ένα σετ μπολ η Πεσότσκα, το σβήνει. Και τώρα time out από την Τσεκούρα. Thank you.
Φιλέχει έξω. 10 όλα. Σήκωσε την μπάλα η Πεσότσκα. Εκτέλεσε με δύναμη και κούρα. 11-10. Και πράγματι το παίρνει το τρίτο σετ. Η Έμι Τσεκούρα 12-10. Το Πέρα προηγείται με 2-1 στο πρώτο μάτς του ημιτελικού. Πεσότσκα αίτητη στα παιχνίδια που έδωσε στη χώρα μας. 0-2. Παρίδη Γιώφκοβα είναι στο 1-1 μετά από τα δύο πρώτα σετς στη δική τους αναμέτρηση στον άλλο ημιτελικό. Δεν έχει καταφέρει να πάρει ακόμα πόντο η Τσεκούρα στο τέταρτο σετ. 0-6. Το 0. Εννέα 0. Μηδέν 10. Όπως έμπαιναν τα χτυπήματα νωρίτερα για την
Τσεκούρα τώρα δεν μπαίνουν. Δεκαδύο. Καλή επίθεση από την Πεσότσκα. 11-2, παίρνει το τέταρτο σετ. Ισοφαρίζει δύο όλα. Ένα η Πεσότσκα. Ένα τρία. Έξω η επίθεση από την Τσεκούρα. Παρά ότι ήταν νωρίτερα το χτύπημα της Πεσότσκα πάνω στο σώμα της Έμι Τσεκούρα, αυτή κατάφερε να βγάλει την άμυνα, αλλά δεν πέτυχε στην επίθεσή της. Με σόρι περνάει τον πόντο. 4-2. Πολύ ωραίες και δυνατές επιθέσεις. 4-3. Περνάει τώρα η επίθεση. 5-3 η Πεσότσκα, αλλάζουν τερέν οι δύο αθλήτριες. Τέσσερα, πέντε. Ναι.
Ισοφαρίζει η Τσεκούρα, πέντε όλα. Έξι πέντε η Πεσότσκα μετά από μια πολύ ωραία εναλλαγή ακόμα. Όμως δεν μπορεί να ξεφύγει η Πεσότσκα, έξι όλα. Πολύ ωραία, εξαιρετικές επιστροφές, 7-6. Πολύ ωραία κόντρα επίθεση από την Τσεκούρα. 6-8. Αέρας 2 πόντων για την αθλήτρια του Πέρα, η οποία κάνει καταπληκτικό μάτς αποδεικνύοντας και τις δυνατότητες της αλλά και την εξαιρετική της παρουσία εδώ και χρόνια στην Α1 με τη φανέλα του Πέρα. Για να δούμε αν η Πεσότσκα έχει απάντηση. Πάμε για μια μεγάλη έκπληξη εδώ στο ξεκίνημα του ημιτελικού. 7-8. Η Γιώφκοβα προηγείται τη Σπαρίδη 2-1 και 8-4 στο τέταρτο σετ. Δεν περνάει η επίθεση της Τσεκούρα, 8 όλα. Εδώ άνοιξε το δρόμο με το ρεβέρι η Πεσότσκα και πήρε την επίθεση με το drive για να κάνει ένα 3-0 και να προηγηθεί 9-8. Εννέα όλα. Παίρνει τις επιθέσεις η Τσεκούρα. Προσπαθεί να επιτεθεί πρώτη. Η ΑΕΚ παίρνει το πρώτο μάτς απέναντι στον Παναθηναϊκό. Η Γιώφκοβα κερδίζει την Παρίδη 3-1. Δεν περνάει η κόντρα επίθεση της Τσεκούρα. Match ball για την Πεσότσκα. Και παίρνει το μάτς η Ουκρανή του Ολυμπιακού. 11-9, 3-2
Οι ερυθρόλευκες ανοίγουν λογαριασμό στον ημιτελικό. Στο τραπέζι είναι η Λι Φεν για τον Ολυμπιακό και η Μόνικα Κνέζεβιτς για τον Αλφα Σίγμα Πέρα. Είναι το δεύτερο παιχνίδι. Στον ημιτελικό των γυναικών για την Αλφα 1. Το δεύτερο μάτς η Ζαχάρια για την ΑΕΚ και η Τόλιου για τον Παναθηναϊκό στον άλλο ημιτελικό. Έχετε την ευκαιρία να βλέπετε και τους δύο σε απευθείας μετάδοση. Από το κανάλι Γκρέ 78. Πρώτος πόντος για την Κνέζεβιτς. Μηδέν δύο. Τρία-δύο η Κνέζεβιτς. Ωραίο άνοιγμα με το drive. Δεν το περίμενε η Λι Φεν. 2-4. Και ισοφαρίζει η Λι Φεν 4 όλα. Πέντε έξι.
συνεχίζει και κρατάει προβάδισμα 2 πόντων η Κνέζεβιτς. Sorry από τη Φεν. Εφτά. Επανάληψη του σερβίς. Οκτώ όλα. Πέρασε μπροστά η Λιφέν, ισοφαρίζει η Κνέζεβιτς. Πολύ ωραίο ρεβέρ. Γύρισε εξαιρετικά τον καρπό η Κνέζεβιτς. Δέκα. Ωραίο πέρασμα από την Κνέζεβιτς. 10-11. Καταφέρνει και ισοφαρίζει όμως η Φεν. 11 όλα. Σηκώθηκε η μπάλα με το φιλέ, ευνόησε την Λι Φεν να κάνει την επίθεση. Και το παίρνει το σετ, 13-11, 1-0 μπροστά ο Ολυμπιακός. Στο δεύτερο μάτς έχει πάρει και το πρώτο. Δεύτερο σετ στο σερβίς η Λι Φεν. Όλοι οι αγώνες που διεξάγονται στην αίθουσα Στίγκα του Σταδίου Ειρήνης και Φιλίας μαγνητοσκοπούνται και θα ανέβουν στο κανάλι Γκρε 78. 0-2. Yeah.
Αέρας 4 πόντων για τη Λίφεν. Ωραίο άνοιγμα από την Κνέζεβιτς. Έξι δύο. Καταπληκτικό φαλτσαριστό drive από την Λίφεν. 8-3. Ωραία απάντηση από την Κνέζεβιτς τώρα. Πολύ καλά παιχνίδια έχουμε δει και στους άντρες και στις γυναίκες στη διάρκεια της ημέρας, σε αυτό το διήμερο των play-off εδώ στο ΣΕΦ. Ανταλλαγή ρεβέρ, τον πόντο τον πήρε η Φεν. 9-4. Έξι σετ γκολ για τη Φεν. Καταπληκτικό χτύπημα στην ευθεία με το ρεβέρ. 2-0. 11-4 το δεύτερο σετ για την αθλητρία του Ολυμπιακού. Ξεκίνημα στο τρίτο σετ. Αν το πάρει η Λίφεν θα είναι το τελευταίο για αυτό το μάτς και θα δώσει προβάδισμα. Δύο ατομικών νικών στην ομάδα της. Λίφεν, μια αθλήτρια πολύ μεγάλης αξίας. Με πολλές παραστάσεις εντυπωσιακών αγώνων, εντυπωσιακών αναμετρήσεων στο εξωτερικό πολλά χρόνια. Sorry από την Κνέζεβιτς, 4-2. Τρία τέσσερα. Τρία πέντε.
Ωραίο σερβίς από την Κνέζεβιτς. Πέντε οκτώ. Εννέα πέντε. Πολύ κοντά στη νίκη πια η Λιφέν. Δέκα πέντε. Τελειώνει το παιχνίδι, η Λι Φεν επικρατεί 3-0 της Μόνικα Κνέζεβιτς. Ο Ολυμπιακός είναι μπροστά με 2-0 απέναντι στο Πέρα και βέβαια είχε και από πριν, εδραιώνει ακόμα περισσότερο τον πρώτο λόγο για την πρόκληση στον τελικό. Δεν θα αγωνιστεί η Όλγα Γεωργοπούλου, άρα λοιπόν είναι 3-0 το σκορ και μπαίνουν η Τσεκούρα με η Τσεκούρα ή Κνέζεβιτς, η Κνέζεβιτς, η Κνέζεβιτς με την Πεσότσκα.
5-4 για την Κνέζεβιτς στο τρίτο στην πραγματικότητα, αλλά τέταρτο στη σειρά παιχνιδιών. Στην αναμέτρηση του Ολυμπιακού με τον ΑΣ Πέρα για τον ημιτελικό στην Α1 Γυναικών, στο δεύτερο παιχνίδι ανάμεσα σε ΑΕΚ και Παναθηναϊκό, η Τόλιου προηγείται 2-0 και 7-5 τη Ζαχάρια. Και τώρα 8-5. Με τη βοήθεια του Φιλέ πήρε τον πόντο η Πεσότσκα εδώ. Οκτώ-πέντε. Καταπληκτικό ρεβέρ στην ευθεία από την Κνέζεβιτς. Έχει μειώσει η Κνέζεβιτς στον πόντο, έχει μειώσει στον πόντο και η Ζαχάρια απέναντι στην Τόλιου. 9-8 στο τρίτο σετ. 7-9. Match ball για την Κατερίνα Τόλιου. Παίρνει το πρώτο σετ η Πεσότσκα με 11-7. Ξεκίνημα στο δεύτερο σετ. Χρησιμοποιεί πολύ καλά το ρεβέρ της η Πεσότσκα, αλλάζοντας γωνίες πολύ συχνά. Έχει σοφαρίσει ο Παναθηναϊκός την ΑΕΚ 1-1. Ωραίος πόντος για την Κνέζεβιτς. Μπαίνουν τώρα στο τραπέζι για ΑΕΚ και Παναθηναϊκό Γερασιμάτου για την κυτρινόμαυρη ομάδα και η Τοφάντ για τις πράσινες. Σεραένα. Φαίνεται ότι είναι εύκολα τα σερβίς, αλλά δεν είναι.
Και η δυσκολία δεν είναι να γυρίσει απλά τον μπαλάκι, να το στείλεις εκεί που ο αντίπαλος δεν μπορεί να έχει καλές προοπτικές για να πάρει τον ποντό. Πολύ ωραίο ρεβέρ. Ένα ακόμα top spin ρεβέρ για την Πεσότσκα που είναι μπροστά με 7-1. Πολύ ωραίο χτύπημα με το ρεβέρ στη διαγώνιο, στη γωνία του τραπεζιού. 1-9. Ένα 10. Μαργαρίτα Πεσότσκα παίρνει και το δεύτερο σετ. Έτσι λοιπόν προηγείται 2-0 και πλέον ο Ολυμπιακός θέλει ένα από τα επόμενα τρία σετ που μπορούν να γίνουν σε αυτό το παιχνίδι για να προκριθεί για τον μεγάλο τελικό ως νούμερο ένα φαβορί για τον τίτλο και φέτος, όπου θα αντιμετωπίσει τον νικητή του αγώνα ΑΕΚ Παναθηναϊκός που εξελίσσεται τώρα. Είναι στο 1-1 και έχει πάρα πολύ δρόμο μπροστά του, καθώς μόλις ξεκίνησε το τρίτο μάτς. Πολύ γρήγορα ξαναμπήκαν οι δύο αθλήτριες στο τραπέζι για να τελειώσει το μάτς, να το παίξουν το σετ, για να τελειώσει ότι θα αφήσει η Κνέζεβιτς την αντίπαλό της να την κερδίσει. Αλλά δεν υπάρχουν και οδηγίες να δοθούν. Πάρα πολύ ωραίος φόντος. Φανταστικό ρεβέρ στην ευθεία από την Πεσότσκα που ήταν πίσω από την μπάλα σε κάθε χτύπημα, εκεί που έπρεπε ακριβώς, με καλή κίνηση των ποδιών. Επιλέγει να παίξει, θα έλεγα, το 90 με 95% των χτυπημάτων της με το ρεβέρ. Τέσσερα δύο. Πέντε δύο με το σόρι της Πεσότσκα. Έξι δύο. Το παιχνίδι έχει πάρει το δρόμο του. Δύο επτά. Επτά τρία.
Μιώνη Κνέζεβιτς, 7-4. Έξι match ball για την Μαργαρίτα Πεσότσκα. Ο Ολυμπιακός είναι στο τελικό της Α1 επιτραπέζιας αντισφαίρησης στις γυναίκες. Θέλει να πάρει έναν ακόμη τίτλο. Θα περιμένει να δει ποια ομάδα θα αντιμετωπίσει από το ζευγάρι της ΑΕΚ με τον Παναθηναϊκό. Χρειάστηκε λιγότερη από μία ώρα για τρία παιχνίδια. Οι ερυθρόλευκες λοιπόν προκρίνονται. Κλείνουμε τη μετάδοσή μας εδώ.